Γεια σας κυρίες και κύριοι, τι κάνετε? Είμαι ο Χαράλαμπος και σε αυτό το βίντεο θα λύσουμε τον κύβο του Rubik του 3x3x3. Από εδώ πέρα είναι ο σκηνοθέτης μας, ο Νικολής Ανδρέας. Από το κανάλι Ricos 60, συγγνώμη, Ricos 60. Και εγώ από το κανάλι Χαραλαμπάκος 2000. Μένουμε σε διαφορετικές πόλεις και είπαμε να συνεργαστούμε. Βασικά εγώ μένω στη Θεσσαλονίκη και ο φίλος μου ο Ανδρέας μένει στην Αθήνα και είπαμε να συνεργαστούμε για βίντεο. Να συνεργαστούμε για βίντεο, γιατί και το παιδί από εδώ πέρα τον ενδιαφέρει και πολύ ο κύβος του Rubik. Έχει δει και άλλα βίντεο που έχω ανεβάσει και τον ενδιέφεραν. Με βρήκε στο Facebook και μου είπε να συναντηθούμε. Οι γονείς μας φυσικά αντέδρεσαν, έλεγαν ότι τι λέτε, θα πας εκεί πέρα και εκεί πέρα, αλλά τελικά μας άφησαν και ποιος ήξερε, αλλά γίνανε και οι γονείς μας φίλοι με τους γονείς τους. Με λίγα λόγια, ας αρχίσουμε τον κύβο. Εδώ πέρα βλέπετε το Rubik's Timer, Rubik's Cube Timer. Είναι η καλύτερη ιστοσελίδα που ξέρω, στην οποία θα μπορέσετε να μετρήσετε το χρόνο σας. Ναι, αυτό λοιπόν. Ας τώρα ανακατέψουμε τον κύβο και να το λύσουμε. Δηλαδή κάπως να φέρουμε κι εγώ. Ναι, φαίνεται. Φέρουμε. Ναι. Ας τώρα ανακατέψουμε. Εδώ βλέπετε τον έναν. Μην βλέπετε εδώ πέρα τίποτα, με το που πατήσουμε το space θα ήταν αλλάξουμε. δικό μας λάθος, τεχνικό. Και εδώ τώρα σε λίγα δευτερόλεπτα ξεκινάμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, κοιτάξτε τον χρόνο, θα δείτε πως θα αλλάξει. 1, 2, 3. Σε 4,55 δευτερόλεπτα. Το είδατε και οι ίδιοι πως έλυσα τον κύβο του Rubik σε 4 και 55 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι ρεκόρ, κυρίες και κύριοι. Και να σας πω και κάτι άλλο. Άμα εγώ το έκανα τον υπολογιστή να το σταματάω εγώ και δεν καθυστερούσα το φίλο μου να αφήνει κάτω. Θα ήταν περίπου για κάποια δευτερόλεπτα λιγότερα. Γιατί πάει... Για κλασματικά δευτερόλεπτα. Ναι, κλασματικά. Δηλαδή θα πήγαινα περίπου στο... Θα ήταν κανονικά 4 δευτερόλεπτα και 30 κλασματικά. Λοιπόν, θέλουμε να σου πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ άμα θα κάνετε post στο Facebook ή Twitter ή κάτι άλλο και άμα μας φτιάξετε και fan club. Δούλη σας. Εγώ ξέρω ένα πράγμα μόνο. Ο κύβος του Rubik είναι σαν τα μαθηματικά. Είναι μαθηματικά βέβαια. Όποιος έχει μυαλό το λύνει. Όποιος δεν έχει, στο κρυστάρ και τίποτα άλλο. Μην πω ονόματα, το ξαναλέω. Τέρμα. Ευχαριστούμε κυρίες και κύριοι για την παρακολούθησή σας. Όπως είπε και από εδώ πέρα ο σκηνοθέτης μας ο Ανδρέας Νικολής, να κάνετε post στο Facebook, Twitter κτλ. Να το δείχνετε σε φίλους. Μην πω και εδώ ότι δεν έχει και έχω κάποιο αρνητικό. Και βέβαια, surprise. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ελπίζω να με πιστέψατε, γιατί έχω δείξει αυτό το βίντεο, έχω δείξει πως το λύνω με τον ίδιο τρόπο. Σαν αναλυτικότερο. Ναι, αναλυτικότερα σε άλλους, αλλά δεν με πίστευαν. Ενώ εδώ πέρα, σε αυτό το βίντεο, τον ανακάτεψα μπροστά στα μάτια σας, το είδατε ότι τον ανακάτεψα και μετά τον έλυσα. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ κυρίες και κύριοι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας και από εμένα. Γεια. Το κανάλι μου λέγεται Χαραλαμπάκος 2000 και το κανάλι από εδώ πέρα του Ανδρέα Νικολή. Ricos 60. Και τώρα θα σας κάνουμε ένα κανάλι για όλα τα συμφέροντα. Θα μπαίνουμε και οι δύο και θα βάζουμε καταπληκτικά βίντεο. Σωστά, θα φτιάξουμε ένα κανάλι στο οποίο θα έχουν βίντεο μόνο με μένα και τον Ανδρέα. Ελπίζω να σας άρεσαν τα βίντεο. Άντε για bye Rick bye. Parody, αθλητικά, τα πάντα όλα. Συνελεύσεις που κάνουμε στο σχολείο και αστεία πράγματα που κάνουμε στο σχολείο. Ναι. Και βέβαια, κύβος του Rubik. Αυτά. Αυτά για σήμερα και τίποτα άλλο. Γεια σας.